Γεια σας, είμαι ο Χάρης Πίσχος, ψυχολόγος και δημιουργός του psychologynow.gr και σας καλωσορίζω στο podcast του Psychology Now, ο κόσμος της ψυχολογίας. Δημιουργήσαμε αυτό το podcast για να διεισδύσουμε στον κόσμο της ψυχολογίας και μέσα από τη ματιά καλεσμένων ψυχολόγων, ψυχιάτρων, ψυχοθεραπευτών και γενικότερα λειτουργών ψυχικής υγείας να αναδείξουμε στην επιφάνεια όσα βιώνουμε, όσα νιώθουμε και όσα μας κάνουν ανθρώπινους και μας αγγίζουν την ψυχή. Στο σημερινό επεισόδιο έχω τη χαρά και την τιμή να φιλοξενώ την καθηγήτρια της ιστορίας της ψυχολογίας, κυρία Παναγιώτα Καζολέα Ταβουλάρη, διδάκτορας της ιστορίας της ψυχολογίας, για ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα που δεν συναντάμε συχνά στο κομμάτι της ψυχολογίας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω, σας ευχαριστώ που μου δίνετε την ευκαιρία να αναφερθώ στην ιστορία της ψυχολογίας και διεθνώς και εν Ελλάδη, στο μέτρο που οι εν Ελλάδη εξελίξεις προέρχονται ή αγγίζουν τη διεθνή ψυχολογία και τις δημιουργίες των ποικίλων θεωριών και τις μετέπειτα εφαρμογές τους. Ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία αυτή. Είναι διαφωτιστική νομίζω για τους ψυχολόγους και όχι μόνο. Βέβαια, γιατί αν δεν γνωρίζουμε και την ιστορία μας, γιατί τα πάντα είναι ιστορία. Και για να κατανοήσουμε κατά τον ιστορισμό των Γερμανών του 19ου αιώνα, που είναι με παραλλαγές ακόμα ενισχύει, για να κατανοήσουμε κάθε φαινόμενο πρέπει να ξέρουμε την ιστορία του. Μαζί θα συζητήσουμε για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, όπως είπα, που δεν αγγίζουμε πολύ συχνά, την ιστορία της ψυχολογίας, αλλά και συγκεκριμένα την ιστορία της ψυχολογίας στην Ελλάδα, που έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Επομένως θα κάνουμε μια αναδρομή, θα γνωρίσουμε τις απαρχές της ψυχολογίας στην Ελλάδα, τη σύγχρονη υποδοχή της στον 20ο αιώνα, τους πρωτοπόρους της εφαρμογής της στη χώρα μας, τις επιρροές από ξένους επιστήμονες και θα φτάσουμε μέχρι σήμερα. Θα ελπίζω. Πρώτα απ' όλα όμως θα ήθελα να ξεκινήσω διαβάζοντας ένα κομβικό σημείο της επιστήμης της ψυχολογίας και να διαβάσω ένα εξαιρετικό απόσπασμα του προλόγου σας από το βιβλίο «Εισαγωγή στην ιστορία της ψυχολογίας» του Χέγγενχαν, που έχετε επιμεληθεί ίδια και θα μας δώσει αφορμή για να το συζητήσουμε, ξεκινώντας από εκεί. Είναι η ψυχολογία επιστήμη? Πόση τόλμη και προκλητική αισιοδοξία για αξιώσεις αντικειμενικότητας διέθεταν οι πρώτοι ιστορικοί της ψυχολογίας όταν, ως πεφωτισμένη δεσποτεία, ομνίουσα στο όνομα μιας θετικίζουσας επιστημολογίας με απότοκο τον ιστορισμό του 19ου αιώνα, επιχειρούσαν το ανοσιούργημα της πρωτόλιας ιστοριογραφικής αποτύπωσης των πεποιθήσεων περί ψυχικών λειτουργιών, εκοσμικεύοντας την εν πολλοίς υπερβατολογική και ιεροποιημένη έννοια της ψυχής στην εποχή τους, και εμένα μου δίνει την αίσθηση ότι είναι το κομμάτι της μετάβασης από από την ψυχολογία ως μυστικιστική, ως μεταφυσική καθαρά, σε κάτι πιο και θρησκευτική, επιστημονικό και ουσιαστικό. Προσέξτε. Πώς έγινε αυτό τότε? Πώς έγινε αυτό? Τα πάντα είναι θέμα ορισμών. Πρέπει να ορίσουμε το αντικείμενο και βέβαια τη μεθοδολογία της έρευνάς του. Ξεκινάει λοιπόν από την αρχαία ελληνική φιλοσοφία ένας διεισμός σώμα-ψυχή. Αυτή η ιδεολογική παράμετρος είναι τόσο θεμελιώδης, τόσο βασική, χρωματίζει τόσο πολύ οποιαδήποτε έρευνα της ψυχής ή των λειτουργιών της ή των δυνάμεών της, όπως λέγανε μεταγενέστεροι συγγραφείς, που πρέπει να περάσουν πραγματικά αιώνες για να αρχίσει να εκδηλώνεται το αντίστροφο ενδιαφέρον. Αν δηλαδή η έννοια της ψυχής είναι τόσο μεταφυσική που μπορεί να υπησέρχονται στις παραμέτρους της παράγοντες, καταρχάς θρησκευτική. Πρώτα. Η έννοια είναι αγιοποιημένη, είναι ιεροποιημένη από το χριστιανισμό. Πρώτα. Λοιπόν, και άλλοι παράγοντες, τότε λοιπόν μήπως να περιοριστούμε στην ορατή συμπεριφορά που είναι αποτέλεσμα της λειτουργίας των ψυχικών δυνάμεων? Ορατή. Να προχωρήσουμε ένα βήμα ακόμα. Τη μετρήσιμη. Γιατί τη μετρήσιμη? Γιατί για να είναι κάτι, ένα γνωστικό αντικείμενο επιστήμη, πρέπει να πληρεί τους βασικούς όρους, κατά το λογικό θετικισμό βέβαια πάντα, να αποδεικνύει τους ισχυρισμούς της. Με ποιο τρόπο? Το κυρίαρχο επιστημονικό μοντέλο
από τον Κοντ, ας πούμε, και από το 19ο αιώνα είναι βέβαια ο θετικισμός. Και είναι βέβαια η τεράστια πρόοδος που έχει συντελεστεί σε όλο το 19ο αιώνα και όχι μόνο, της φυσικής επιστήμης, των φυσικών επιστημών, που είναι άμεσα επαληθεύσιμες ή διαψεύσιμες, σε πάση περιπτώσει κατά Πόπερ, εν πάση περιπτώσει επαληθεύσιμες λοιπόν, με βάση τα δεδομένα του πειράματος και της παρατήρησης. Η ψυχολογία λοιπόν, για να καταστεί επιστήμη, πρέπει να διαθέτει τουλάχιστον τα μέσα της επαλήθευσης των συμπερασμάτων της και τουλάχιστον τη μεθοδολογική αρχή του πειράματος, για να μπορεί να πείσει τους πάντες, ας πούμε, το διανοητικό περιβάλλον στο οποίο αναπτύσσεται, ότι μπορεί να ενταχθεί στις μεθόδους, η μεθοδολογία της έρευνάς της των φυσικών επιστημών. Κυρίαρχο λοιπόν το θετικιστικό μοντέλο στις επιστήμες, και η ψυχολογία πρέπει όχι να μιμηθεί, να αναπαράγει ακριβώς αυτό το κυρίαρχο μοντέλο. Λοιπόν, το κυρίαρχο μοντέλο του 19ου αιώνα, και το τοποθετώ εκεί γιατί συμβατικά η έναρξη της επιστημονικής ψυχολογίας, παύλα εφαρμοσμένη στη συνέχεια, είναι βέβαια το γνωστό εργαστήριο, ψυχολογικό εργαστήριο του Wundt στη Λειψία, μάλιστα 1879, και πολύ καιρό πριν είχε αρχίσει ο Wundt να ασχολείται με το πείραμα κατά τα μοντέλα των φυσικών επιστημών. Ωραία, ας υποθέσουμε λοιπόν ότι είναι αληθής ο ισχυρισμός, η επιστημονική ψυχολογία και όχι πλέον η φιλοσοφική ψυχολογία αιώνων εκκινά από το εργαστήριο της Λειψίας του Wundt, με τεράστιες βέβαια συνέπειες για την ιστορία της επιστήμης. Οπότε αυτό που λέτε, και κάνετε ένα σαφή διαχωρισμό, άλλο φιλοσοφική ψυχολογία που ανάγεται και στην αρχαία Ελλάδα, δεν είναι και τόσο σε όλο σαφής το ιστορικό, ο διαχωρισμός. Και άλλο πειραματική. Μάλιστα, άλλο πειραματική παύλα επιστημονική, είναι συνώνυμα. Έτσι καθίστανται στην ιστορία της έρευνας, συνώνυμα. Αν είναι πειραματική μια επιστήμη, είναι επιστήμη. Πώς να το διαφορετικά. Λοιπόν, θέλω να προσθέσω μια μικρή πρόταση μόνο. Πίσω από τις μεγαθεωρίες της σύγχρονης ψυχολογίας, δηλαδή τέλος πάντων του 20ου αιώνα της ψυχολογίας, υπάρχει πάντα μια θεωρητική φιλοσοφική βάση. Υπάρχουν κάποιες βασικές παραδοχές οι οποίες καθοδηγούν και τις σύγχρονες μη φιλοσοφικές, ας πούμε, αλλά επιστημονικές μεγάλες θεωρίες της ψυχολογίας. Όπως, ας πούμε, λέω ένα παράδειγμα στην τύχη, μπορούμε να πούμε πολλά. Η θεωρία, ας πούμε, η ανθρωπιστική σχολή, Ρότζερς, Μάσλοου κλπ. Λοιπόν, ξεκινάει από μια βασική παραδοχή, η οποία είναι καθαρά φιλοσοφική. Χρειάζεται πολύ επιμελώς να διερευνηθεί για να αποδειχτεί η αλήθεια της ή το ψεύδος της, ας πούμε, οι ανακρίβειές της. Είναι η αντίληψη για την ανθρώπινη φύση. Υπάρχει πάντα ένα φιλοσοφικό υπόβαθρο. Και τώρα, πάντα ερωτήματα σχετικά με την ανθρώπινη φύση. Και ανακύπτουν νέα, αγνοούνται παλαιότερα. Αυτή είναι η εξέλιξη, ας πούμε. Λοιπόν, υπάρχει η αντίληψη για την ανθρώπινη φύση, η οποία δίχαζε πάντα τους διανοητές και τους φιλοσόφους και τους ψυχολόγους. Δηλαδή, η ανθρώπινη φύση είναι εκ φύσεως καλή. Όταν υπησέρχεται στην ψυχολογία και καθίσταται θεμελιώδης αρχή μιας θεωρίας συγκεκριμένης, είπαμε, ας πούμε, της ανθρωπιστικής σχολής, είναι φιλοσοφικό, δεν είναι ψυχολογική παρατήρηση. Η ψυχολογία λοιπόν καθίσταται επιστήμη από τη στιγμή που αρχίζει να χρησιμοποιεί εκτός της παρατηρήσεως βέβαια, που είναι έτσι κι αλλιώς πάντα, ανέκαθεν σαν μέθοδος, η ενδοσκόπηση των παλιών ψυχολόγων του 19ου αιώνα. Εγκαταλείπεται η ενδοσκόπηση, εγκαταλείπεται αυτή η θεωρητική και φιλοσοφίζουσα άμεσα θεώρηση, ας πούμε, και κρατάμε το ορατό. Το μετρήσιμο, αυτή η ποσοτικοποίηση, ας πούμε, είναι στοιχείο του θετικισμού των επιστημών. Για να είμαστε επιστήμη. Το θέμα είναι ότι υπάρχει πολύ μεγάλος πλούτος για την ψυχολογία, έστω και από τη φιλοσοφική της βάση, που δεν μπορούμε να την... Ανομοιογενή βάση. Ναι, βέβαια. Γιατί από την αρχαία Ελλάδα μέχρι και το Wundt, ας το πούμε, αλλά δεν μπορούμε να την πετάξουμε. Όχι, δεν μπορούμε να την πετάξουμε καθόλου, γιατί είναι οι προπάτορες, ας πούμε, οι ομιλήσαντες. Κάποια στιγμή εμφανίζεται ένα πλήθος έργων επιγραφωμένων εμπειρική ψυχολογία. Μάλιστα, όλο αυτό, το εμπειρική ψυχολογία, είναι ο πρόδρομος, έτσι,
κάποιας μερίδας διανοητών, αυτοί οι φωτισμένοι δάσκαλοι, προσπαθούν σταδιακά και με πολύ έμεσους τρόπους να αποποιηθούν την φιλοσοφική παράδοση την οποία γνωρίζουν. Σιγά σιγά οι εκπρόσωποι του νεοελληνικού διαφωτισμού και πρόδρομοι της ψυχολογίας της επιστημονικής, πρόδρομοι ως ένα βαθμό, τα αποποιούνται ή προσπαθούν να τα αποποιηθούν, έτσι, και να προβάλλουν τον εμπειρισμό. Μάλιστα, ο εμπειρισμός λοιπόν, να μια ακόμα φιλοσοφική προϋπόθεση, είναι βέβαια ο αγγλικός εμπειρισμός, είναι ο Τζον Λοκ, είναι ο Χόμπς, είναι πολλοί οι οποίοι δίνουν το βάρος στα μπουλαράζα του Τζον Λοκ και τα γνωστά στην εμπειρία την αποκτώμενη δια των αισθήσεων. Ποιοι ήταν οι πρωτοπόροι της ψυχολογίας? Ποια ήταν αυτή η ελίτ που πήρε όλες αυτές τις ιδέες απ' έξω και τις έφερε εδώ πέρα, και ποιες ήταν οι συνθήκες για την υποδοχή της? Για την υποδοχή της. Λοιπόν, πρώτα, όπως θα δούμε στη συνέχεια στον 20ο αιώνα, η βασική επιδίωξη του νεοελληνικού διαφωτισμού όλων των εκπροσώπων. Θυμάμαι τώρα τον κυριότερο που μπορώ να αναφέρω, γιατί είναι καταπληκτικές οι παρατηρήσεις που κάνει, ο Κωνσταντίνος Κούμας. Όλα αυτά, ο Κούμας, ο Ψαλίδας, ο Μεθόδιος Ανδρακίτης, ο Νικηφόρος Θεοτόκης, οι αδελφοί Λιχούδη, είναι πάρα πολλοί και πολύ αξιόλογοι. Ο Βενιαμίν ο Λέσβιος και βέβαια ο μεγάλος και τεράστιος Θεόφιλος Καΐρης. Έχουν γράψει ψυχολογίες. Οι περισσότεροι, ο Κούμας ας πούμε, σαφώς εμπειρική ψυχολογία, ονομάζει στο Σύνταγμα Φιλοσοφίας το τρίτο τμήμα του. Αυτά τα έργα λοιπόν σταδιακά προσπαθούν να εισαγάγουν την ψυχολογία, γι' αυτό λέμε πότε, το χρονικό σημείο έχει σημασία εδώ, να εισαγάγουν την ψυχολογία από το χώρο της απόλυτης μεταφυσικής, ας πούμε, έτσι, μέσα από τα νεωτερικά σχολεία, τα οποία είναι εκείνα τα μοναδικά ψήγματα ανώτερης παιδείας το 19ο αιώνα, όπως η σχολή της Σμύρνης, η σχολή της Κωνσταντινούπολης, η σχολή των Κιδωνιών, η σχολή του Βουκουρεστίου, παροικιακός ελληνισμός, οι Έλληνες της Διασποράς, του Βουκουρεστίου, της Τεργέστης, του Ιασίου που έχουμε σπουδαίους δασκάλους εκεί. Όλα αυτά εισέρχονται με το πρόταγμα της παιδείας, γιατί η παιδεία είναι η προϋπόθεση κατά τον Κοροή για να αποκτήσουμε εθνική παλιγγενεσία και να αποτελέσουμε κρατική οντότητα. Έτσι. Μέχρι τότε είμαστε μια εθνοτική ομάδα. Μετά από 400, είναι φοβερό, μετά από 400 χρόνια. Ανυπαρξία κράτους, θεσμών και κυρίως ανυπαρξία εκπαιδευτικών θεσμών, το κυριότερο. Και αξίζει να σημειωθεί, επιτρέψτε μου εδώ, πως η ψυχολογία με το νέο ξεκίνημα του έθνους μπαίνει στα σχολεία. Πριν από τη δημιουργία 1830 του νεοελληνικού κράτους, εν πάση περιπτώσει πια, έχουμε από προσωπική πρωτοβουλία, έχει σημασία αυτό, δεν επέβαλε κανείς σε αυτούς τους μεγάλους δασκάλους, ας πούμε, που είχαν όλοι ευρωπαϊκές σπουδές όπως γίνεται πάντα, πηγαίνοντας μια ελίτ, έτσι κι αλλιώς ελίτ, στα μεγάλα πανεπιστήμια της Ευρώπης τότε, αργότερα και της Αμερικής, Έλληνες, αποκτά μια ορισμένη εκπαίδευση και στην ψυχολογία. Ποια ψυχολογία τώρα? Δεν είναι η εφαρμοσμένη τώρα, όπως την αντιλαμβανόμαστε τώρα, σε πάντα τομέα του επιστητού. Έχουν μια πολύ συγκεκριμένη τάση να έρθουν και να διαφωτίσουν τους αμαθείς αναλφάβητους Έλληνες της εποχής πριν τη δημιουργία του κράτους, να τους διαφωτίσουν με ό,τι πιο σύγχρονο από θεωρίες υπάρχει. Ας πούμε, ο Κωνσταντίνος Κούμας, εισάγει στην Ελλάδα, συστηματικά τη φιλοσοφία του Καντ. Άρα και την ανθρωπολογία του Καντ, η οποία σε μεγάλο βαθμό είναι ψυχολογίζουσα. Ο Κούμας το εισάγει αυτό στην Ελλάδα. Προσπαθεί να το κάνει γνωστό στους αδαείς Έλληνες της εποχής του. Αυτά τα Ελληνόπουλα λοιπόν μαθαίνουν ότι όσα μαθαίνουν, η εκπαίδευση δεν ήταν υποχρεωτική βέβαια, δεν υπήρχαν νόμοι, ούτε η Υπουργεία Παιδείας τότε. Μαθαίνουν ό,τι μπορούν, διάσπαρτα στοιχεία, και είναι ευτυχείς όταν θεωρούνται εγγράμματοι. Πότε θεωρούνται εγγράμματοι? Όταν ξέρουν να γράφουν την υπογραφή τους. Είναι εγγράμματοι τότε. Έναντι αυτού του συντριπτικού όγκου των Ελληνοπαίδων του 19ου αιώνα υπάρχει πάντα μία μικρή ελίτ που ευνοήθηκε από διάφορες περιστάσεις ή χορηγίες ή υποστηρίχθηκε, που φέρνει στην Ελλάδα ό,τι πιο σύγχρονο της εποχής. Είναι θέμα όρου εδώ. Η ψυχολογία του 19ου αιώνα είναι η ψυχολογία της εποχής, του ευρωκεντρικού, ας πούμε,
κράτους και τα λοιπά, κράτους εξουσίας. Στους ελληνόφωνους πληθυσμούς, να μην μιλήσω ακόμα για ελληνική ψυχολογία, γιατί είναι πάρα πολύ πρόωρο. Υπήρχαν όμως διάφορα έργα από όλους αυτούς, από αυτή την ελίτ. Υπήρχαν έργα που έχουν αποτυπωθεί και υπάρχει βιβλία μια και τεράστια εργογραφία. Ήταν πολύ αποκαλυπτικές οι έρευνες σε μεγάλες εργογραφίες που αναφέρονται στο 19ο αιώνα. Μια κριτική που μπορεί να ασκηθεί είναι κατά πόσο είναι πρωτότυπη αυτή η βιβλιοπαραγωγή. Συνήθως δεν είναι. Συνήθως ένας φωτισμένος δάσκαλος της εποχής κυρίως του νεοελληνικού διαφωτισμού επιχειρεί να μετακενώσει, κατά την έκφραση του Κορέη ας πούμε, να μετακενώσει στους ελληνόφωνους πληθυσμούς, τους υποδούλους ακόμα, είμαστε πριν το 1830, όλη η γνώση, τη συσσόρευση γνώσεων που παρέχει καταρχάς για το πεδίο της ψυχολογίας η φιλοσοφία. Λοιπόν, δεν είναι πρωτότυπα έργα, πολλά από αυτά είναι μεταφράσεις, ερανίσματα, δάνεια ή αντιδάνεια από την ξένη, από την ευρωπαϊκή βιβλιογραφία. Επαναλαμβάνω, είμαστε ακόμα στην εποχή που η επιστήμη είναι κυρίως ευρωκεντρική. Μετά γίνεται και αμερικανοκεντρική, ας πούμε, αλλά το αφήνω στην άκρη αυτό. Αυτή είναι η εξέλιξη. Μετακενώνουν λοιπόν γνώσεις για ένα εκλεκτό, επίλεκτο κοινό που έχει την τύχη να φυτά στα νεωτερικά σχολεία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Η πρωτοτυπία των έργων αυτών τίθεται υπό πολύ μεγάλη συζήτηση, γιατί δεν είναι πρωτότυπα. Μάλιστα. Τουλάχιστον στην πλειονότητά τους. Λοιπόν, οπότε επηρεάζονται αυτοί οι φοιτούντες σε αυτά τα σχολεία θετικά. Άμεσα, οι μαθητές. Έρχονται σε επαφή με την ψυχολογία, με τον τρόπο που διδασκόταν τότε και είναι η πρώτη, ας το πούμε, αποτύπωση της ψυχολογίας στην Ελλάδα. Είναι μια και προχωράει μέσα από την εκπαίδευση. Ναι, εδώ πάμε τώρα στους θεσμούς, γιατί εδώ αρχίζουν οι εφαρμογές και είναι συγκλονιστικό. Η Ελλάδα λοιπόν προσπαθεί πρώτα να ανεβάσει το επίπεδο της παιδείας των νεοελλήνων και μετά τη δημιουργία του ελληνικού κράτους με μια σωρία έργων αξιοθαύμαστα, αξιοπρόσεκτα, τα οποία έχουν εφαρμογή στην εκπαίδευση. Ο Σερούιος που αναφέρατε όχι μόνο γράφει μια εμπειρική ψυχολογία, αλλά μεταφέρει τα κυριότερα ρεύματα της εποχής του στη γνώση των μαθητών του. Είναι προς διδασκαλία στο πρώτο γυμνάσιο Σύρου, του οποίου ήταν ο δεύτερος γυμνασιάρχης, ο πρώτος ήταν ο Βάμβας, βέβαια, πρώτο γυμνάσιο της Σύρου. Λοιπόν, μεταφέρει λοιπόν ό,τι πιο σύγχρονο εκείνη την περίοδο, όπως ας πούμε τη φρενολογία του Γκάλ, τη διδάσκει στους μαθητές του το 1841. Αυτό που πρέπει να πω εδώ και το λέω για πρώτη φορά είναι ότι δεν πρέπει, δεοντολογικά δεν πρέπει, γιατί θα εκτεθούμε σαν ερευνητές του ιστορικού παρελθόντος, δεν πρέπει να μιλάμε ποτέ για πρωτιές. Το λέω αυτό γιατί έχει γραφτεί έργο, Αθανάσιος Καράβατος κτλ., που μιλάει για τα πρώτα βήματα της ψυχολογίας στην Ελλάδα και αναφέρεται στην εφαρμοσμένη από τον ίδιο το Σερούιο μέχρι επαγγελματικό προσανατολισμό. Εισηγήθηκε στους μαθητές του, πραγματοποιούσε. Φοβερό. Είναι φοβερό τότε, ναι. Γιατί μιλούσε για έμφυτες κλίσεις, ας πούμε, και προτιμήσεις και τάσεις των μαθητών του που πρέπει να αξιολογηθούν και να εφαρμοστούν στην επαγγελματική τους μετέπειτα πορεία. Για πρώτη φορά θα αναφέρω ότι περιήλθε στην κατοχή μου, φωτοτυπία βέβαια, όχι το πρωτότυπο, χειρόγραφο ανευρεθέν σε βιβλιοθήκη, όχι βιβλιοθήκη, παλαιοβιβλιοπωλείο της Κωνσταντινούπολης από συγκεκριμένο γνωστό Έλληνα, ανευρέθη ένα χειρόγραφο. Είναι του Άνθιμου Μαζαράκη, είναι μια χειρόγραφη ψυχολογία, 1836. Πριν από το Σερούιο το αναφέρω για να είμαστε λίγο πιο φιδωλοί στην έννοια ο πρώτος. Ο πρώτος, όταν έκανα την έρευνα έκανα άπειρες συνεντεύξεις με ψυχολόγους εν ζωή και εν δράση. Τώρα λοιπόν στα τέλη του 20ου αιώνα. Ήταν για γέλια, κάποιες φορές πραγματικά αναρωτιόμουν πώς είναι δυνατόν κανείς να έχει τέτοια άγνοια της ιστορίας του αντικειμένου του. Η πιο συνήθις έκφραση που άκουγα ήταν δεν υπήρχε ψυχολογία στην Ελλάδα και ας πούμε παράδειγμα, ούτε καν ο Βορέας, θα σας πω γιατί όχι, ο Βορέας δεν είναι εισηγητής της ψυχολογίας, της επιστημονικής δηλαδή. Δεν υπήρχε ψυχολογία
Στα μέσα του 20ου αιώνα, γύρω από το 50 και μετά 50-60, αρχίζουν και γυρίζουν στην Ελλάδα πάρα πολλοί Έλληνες οι οποίοι έχουν κάνει σπουδές ψυχολογίας στο εξωτερικό. Εκεί αρχίζουν και υπάρχουν. Αγνοούνται παταγωδώς από τους συναδέλφους τους στα τέλη του 20ου αιώνα. Αγνοούνται. Δεν υπήρχαν ψυχολόγοι στην Ελλάδα. Αυτή τη φράση. Και όμως τότε είχε δημιουργηθεί και ναι, το καταπληκτικό είναι το 1963 ο ΣΕΠΣ, ο Σύλλογος Ελλήνων Ψυχολόγων. Έκανε τεράστιες προσπάθειες. Με όλους τους ψυχολόγους που είχαν πραγματικά έχει συμβάλει τα μέγιστα στην ανεξαρτοποίηση και στην διαφώτιση του ελληνικού κοινού, ότι όλο αυτό το νεφέλωμα που λέγεται ψυχολογία, λόγος περί ψυχής, μεταφυσική, έχει πρακτικές εφαρμογές. Μπορεί να είναι χρήσιμο στους Έλληνες της εποχής. Αυτή λοιπόν είναι μια ψυχολογία η οποία διδάσκεται, είναι σύγχρονη με την ψυχολογία της εποχής σε ευρωπαϊκό και αμερικανικό. Είναι σύγχρονη, απλά λίγο καθυστερεί. Το ένας πόλος λοιπόν, για να το συντομεύσουμε λίγο, είναι η διδασκαλία της ψυχολογίας στη μέση εκπαίδευση μετά τη δημιουργία πλέον του νεοελληνικού κράτους. Αρχίζουν οι πρώτοι εκπαιδευτικοί θεσμοί, ίδρυση σχολείων κτλ. Προβλεπόταν από τα πρώτα συντάγματα βέβαια. Λοιπόν, η διδασκαλία της ψυχολογίας στη μέση εκπαίδευση, πλήθος έργων, πολύ σημαντικοί άνθρωποι, πολύ φωτισμένοι άνθρωποι προσπαθούν να διαφωτίσουν τους υπολείπους. Μέσα λοιπόν από τους πρώτους εκπαιδευτικούς θεσμούς που έχουν μεγάλη σημασία και μέχρι τα τέλη του αιώνα, πολλοί επιστήμονες πηγαίνουν στη Γερμανία, μεταφέρουν στην Ελλάδα την ερβαρτιανή ψυχολογία, η οποία κυριαρχεί, είναι μια νοησιαρχική, έτσι, καντιανού τύπου φιλοσοφική ψυχολογία, η οποία έχει όμως πολλές παιδαγωγικές εφαρμογές. Αυτή η παιδαγωγική ψυχολογία κατά τον Έρβαρτο, όπως τον λέγανε οι Έλληνες συγγραφείς, τον Χέρμπαρτ, είναι ο ένας πόλος της εκπαίδευσης των νεοελλήνων. Ο Β' πόλος είναι βέβαια μια πληθώρα έργων ηθικοπλαστικού χαρακτήρα, πρέπει να το πούμε αυτό. Το άλλο είναι η χριστοήθεια. Πρέπει να πούμε ότι μια επιδίωξη που είναι εμφανέστατη όταν μελετήσεις τα έργα του 19ου αιώνα, έτσι, τα εντοπίσεις πρώτα και τα μελετήσεις μετά, είναι εμφανής η ηθικοπλαστική χρήση της ψυχολογίας και δι' της παιδαγωγικής ψυχολογίας. Οι πάρα πολλοί συγγραφείς ξεκινάνε από την παρατήρηση, δεν μιλάμε, την παρατήρηση συμπεριφοράς των παιδιών και ποια είναι η βέλτιστη αντιμετώπιση από τους ενηλίκους. Ας πούμε η οδηγία αλληλοδιδακτικής του 19ου αιώνα του Ιωάννη Κοκκόνη έχει πλήθος ψυχολογικών παρατηρήσεων που αφορούν όμως τη μάθηση. Γι' αυτό μιλάμε για παιδαγωγική ψυχολογία. Πώς θα μαθαίνει καλύτερα γράμματα το παιδί, ο ανήλικος μαθητής στην Ελλάδα του 19ου. Μέσα από αυτές τις ψυχολογίες είναι καταπληκτικό πώς περνάνε τα πολιτισμικά δεδομένα και κυρίως η ηθικοπλαστική διάσταση της ψυχολογίας. Η κατάληξη είναι ηθικοπλαστικές διδαχές μέσα από την ψυχολογία. Μάλιστα. Φαίνεται μια κοινωνία που το κυρίαρχο στοιχείο είναι η χριστιανική ηθική και χρωματίζει κάθε γνωστικό αντικείμενο που μπορεί να άπτεται της ανατροφής των παιδών εν Ελλάδη. Έχω αγνοήσει παντελώς την εργογραφία των πρώτων καθηγητών, των πρώτων διδασκόντων, την ιατρική ψυχολογία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών 1836 λέμε και μετά. Εννοούμε λοιπόν τους καθηγητές, την Αντιπανάκια του Αναστασίου Γεωργιάδη Λευκία, το έργο του Διονυσίου Πύρου, για να περιοριστώ στα βασικότερα έργα. Αυτή είναι μια κλινική ψυχολογία. Και μάλιστα η Αντιπανάκια του Γεωργιάδη Λευκία αναφέρεται στις πιο σύγχρονες στην εποχή του, μέσα 19ου ας πούμε αιώνα, εποχή ακμής του εννοώ, ήταν πολυγραφότατος και με μεγάλη διάρκεια ζωής, μακρόβιος. Λοιπόν, τις πιο σύγχρονες θεωρίες για την κλινική αντιμετώπιση των ψυχοπαθών. Μιλάει για τα πάθη της ψυχής, για την κατάθλιψη, για τη μανία. Αναφέρεται με διαρκείς αναφορές στην διεθνή τότε βιβλιογραφία. Και άλλοι δίδαξαν βέβαια στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και προήγαγαν την ιατρική ψυχολογία, δηλαδή αν θέλετε μια παραλλαγή της κλινικής ψυχολογίας της εποχής. Το κλείνω λοιπόν αυτό το κομμάτι για να προχωρήσουμε από το 19ο αιώνα πλέον στις αρχές του 20ου. Η ψυχολογία είναι ο κόσμος μας.
Το πρώτο βιβλίο του Psychology Now σε καλεί να ανακαλύψεις πώς η ψυχολογία μπορεί να αλλάξει τον κόσμο σου. Κυκλοφορεί σε όλα τα βιβλιοπωλεία και ηλεκτρονικά στο psychologynow.gr. Συμβατικά κατά αναλογίαν προς τον Wundt και το εργαστήριο της λειψίας, ο μαθητής του εν Ελλάδη, και έχουμε πολλούς μαθητές του Wundt οι οποίοι έρχονται, γυρίζουν στην Ελλάδα και φέρνουν την ψυχολογία της εποχής, το δομισμό αυτό, στρουκτουραλισμό. Λοιπόν, ο μαθητής λοιπόν του Wundt στη Λειψία είναι ο γνωστότερος τουλάχιστον λόγω του ακαδημαϊκού του κύρους, είναι καθηγητής Φιλοσοφικής Σχολής Αθηνών, είναι ο Θεόφιλος Βορέας. 1926 η ίδρυση του πρώτου εργαστηρίου πειραματικής ψυχολογίας. Επιτέλους η ψυχολογία να γίνει και εκτός από φιλοσοφική να γίνει και πειραματική επιστήμη και να συμπλέει με τα διεθνή ρεύματα της επιστήμης. Όμως οι αντιλήψεις του Βορέα για την ψυχολογία έχουν να κάνουν με την καθαρή γνώση. Διεξάγει πλήθος πειραμάτων με τους βοηθούς και συνεργάτες του, είναι ακαδημαϊκός, δημοσιεύει στα ανάλεκτα, τα ακαδημικά κτλ. Τα αποτελέσματα των ερευνών του. Χρόνος αντίδρασης, ευφυΐα, νοημοσύνη, ηθική συνείδηση. Ένα πολύ σημαντικό ερευνητικό έργο πειραματικής ψυχολογίας. Για την επαγγελματοποίηση των ψυχολόγων τι λέμε? Ο Κούμας από την εποχή του νεοελληνικού διαφωτισμού μιλούσε για ψυχολόγους. Ο Βορέας δεν μιλάει. Λέει ότι είναι η γνώση για τη γνώση. Η γνώση είναι αυτός ο σκοπός. Αρνείται με τα ευδελιγμία στην επαγγελματοποίηση αυτής της γνώσης. Το γεγονός ότι αυτή η γνώση μπορεί να παράσχει πλήθος παρεμβάσεων θεραπευτικών, παρεμβάσεων συμβουλευτικών και κλινικών και άλλων στον ελληνικό πληθυσμό. Του είναι παντελώς αδιάφορο, δεν το θίγει και δεν το δέχεται. Μάλιστα. Είναι η γνώση για τη γνώση. Να βρούμε την επιστημονική αλήθεια. Από τη σχολή του Wundt ήρθαν πάρα πολλοί Έλληνες. Δεν είναι μόνο ο Βορέας, είναι ο Δελμούζος, είναι ο Γιώργος Βυζινός που έχει γράψει μια ψυχολογία και μάλιστα προς χρήση, όχι μόνο μία, προς χρήση των Ελληνοπαίδων. Είναι ο Εξαρχόπουλος, άλλος μεγάλος πυλώνας έρευνας ψυχολογικής, ψυχοπαιδαγωγικής, λίγο να το εξειδικεύσω. Ο Εξαρχόπουλος συμπεριλαμβάνει στις άμεσες συνεργάτηδές του τη Σοφία Γεδεών και την Εκατερίνη Στριφτού Κριαρά. Από κάποιους, ίσως όχι επαρκείς γνώστες της ιστορίας στην Ελλάδα, της ψυχολογίας, είναι οι πρώτες ψυχολόγοι. Είναι οι πρωτεργάτηδες της δημιουργίας του ΣΕΠΣ. Έκαναν μέλη. Τεράστια προσπάθεια να ευαισθητοποιήσουν, καταρχήν να γνωστοποιήσουν το κοινό ότι αυτό το πεδίο της γνώσης μπορεί να έχει εφαρμογές. Η παιδαγωγή και πάλι σε αυτή την περίοδο του πρώτου μισού, αν θέλετε, του 20ου αιώνα κυριαρχούν. Δεν είναι μόνο ο Εξαρχόπουλος και το εργαστήριο πειραματικής παιδαγωγικής νωρίτερα από το Βορέα, το οποίο ουσιαστικά ψυχολογικά πειράματα και τεστ κάνει στους μαθητές του Μαρασλίου και του πειραματικού σχολείου. Αυτό κάνει. Είναι η παιδαγωγική ψυχολογία, αλλά κυρίως είναι ψυχολογία. Και οι βοηθοί του έχουν πληθώρα επιστημονικών ανακοινώσεων και μεμονωμένων εκδόσεων βιβλίων, ας πούμε, που μιλάνε για όλα τα γνωστά, αναφέρονται σε όλα τα γνωστά στην εποχή τους μεγάλα ρεύματα της ψυχολογίας. Ας πούμε, η Σοφία Γεδεών γράφει η ψυχολογία της διαγωγής, το συμπεριφορισμό δηλαδή. Ο Εξαρχόπουλος λοιπόν έχει πρακτικά των πειραματικών ερευνών του πειραματικού σχολείου πλήθος τόμων, δημοσιευμένες οι έρευνες. Ο πρώτος ψυχολόγος με πτυχίο από το Κολούμπια, από την Αμερική, συνεργάτης του Τέρμαν, με τον οποίο έχει κάνει έρευνες στο Cleveland, ο Γιώργος Σακελαρίου μιλάμε, κάνει το πρώτο εργαστήριο στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και γυρίζει από το 40-41 στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και συνεχίζει με ένα φρενήρι ρυθμό τη διεξαγωγή πειραμάτων, προσφέρει τα μέγιστα στη στρατιωτική ψυχολογία στην Ελλάδα, είναι επιστημονικός σύμβουλος του ΓΕΣ, έχει κάνει, όχι απλώς έχει μιλήσει για την ηγεσία στο στράτευμα, τους τύπους ηγεσίας κτλ. Έχει καταγράψει τις ψυχικές διαταραχές των στρατευσίμων, έχει επιλέξει βάσει κριτηρίων επιστημονικών της εποχής του, αυτά που ίσχυαν την εποχή του, το συμπεριφορισμό ουσιαστικά, αλλά δεν είναι εκλεκτικιστής ο Σακελαρίου. Κάνει και πολλού άλλου τύπου πειράματα και ποιοτικά, ας πούμε.
Λοιπόν, έχει καταγράψει την ψυχολογία του Έλληνα εφήβου, έχει γράψει γι' αυτό, έχει γράψει κοινωνιολογία, έχει πολύ ευρεία παιδεία ψυχολογική από την θητεία του στην Αμερική και στο Κολούμπια και την συνύπαρξή του και με τη γνωριμία του με τον Τζον Ντιούι, με πολύ σημαντικά ονόματα, ας πούμε, εξέλιξης της ψυχολογίας. Δεν έχουμε το χρόνο να αναφέρουμε περισσότερα. Δημήτρης Μωραΐτης και η έλευση της ψυχαναλυτικής παιδαγωγικής ήδη από την δεκαετία του 20. Ο Μωραΐτης έχει κάνει σπουδές στην Ιένα, στη Βιέννη, στο Βερολίνο. Έχει γνωρίσει από την τριάδα των Φρόιντ, Άντλερ, Γιούγκ, τη γνωστή τριάδα των τον πρώτο πυρήνα που εξελίχθηκε μετά σε διεθνή ψυχαναλυτική εταιρεία. Από την τριάδα αυτή η προτίμηση του Δημήτρη Μωραΐτη είναι η αντλεριανή ψυχολογία λόγω της κεντρικής έννοιας, της ενιολόγησης, της μειονεκτικότητας των παιδιών και τους τρόπους θεραπευτικής παρέμβασης των παιδαγωγών να ξεπερνούν. Έτσι, έχει δημιουργήσει εταιρεία αντλεριανής εμπνεύσεως και κατευθύνσεως, προσεγγίσεως, έχει δημιουργήσει περιοδικά για ατομική ψυχολογία κτλ. Ο δεύτερος πυλώνας, έχω περάσει τώρα πολύ με εξαιρετική σπουδή στην συμβολή της ψυχανάλυσης, όχι γενικά, γιατί πραγματικά η ψυχανάλυση καθυστέρησε εξαιρετικά πολύ στην Ελλάδα. Καθυστέρησε όχι από πλευράς εισαγωγής και βιβλιογραφικής ενημέρωσης των Ελλήνων. Μια ομάδα διανοητών, ελίτ ας πούμε, είναι η πρώτη διδάξατος, ο Μανώλης Τριανταφυλλίδης ας πούμε. Η Μαρία Βοναπάρτη βέβαια φίλη και συνεργάτης και ένας βασικός μοχλός εισαγωγής της ψυχανάλυσης, τουλάχιστον σε γνωστικό επίπεδο. Αφήνω το εφαρμοσμένο κομμάτι που είναι προβληματικό με την ψυχανάλυση. Εν πάση περιπτώσει, εισαγωγής λοιπόν της θεωρίας της ψυχανάλυσης στην Ελλάδα είναι βέβαια η πριγκίπισσα Μαρία Βοναπάρτη, η οποία συγκροτεί τον πρώτο πυρήνα του 1941-47. Ο πρώτος πυρήνας είναι Κουρέτα, Ζαβιτσιάνος, είναι πολλοί που ακολουθούν, αλλά η Μαρία Βοναπάρτη είναι η ψυχή αυτού του πυρήνα, του ψυχαναλυτικού πυρήνα. Διαλύεται ο πυρήνας από τον Εμπειρίκο που ήταν το άλλο μέλος. Διαλύεται αυτός ο πυρήνας στην αρχές δεκαετίας του 50, το 50 περίπου, λόγω της αποχώρησης του Εμπειρίκου. Είχε προβλήματα ασκούσε την ψυχανάλυση ο Εμπειρίκος και είχε προβλήματα με τη δεοντολογική μεταχείριση των νοσηλευομένων του, των θεραπευομένων του, όπως θέλετε πείτε το. Σε αυτό το μεσοδιάστημα έχουμε την πολύ σημαντική του Μιλτιάδη Βλαστού και αγνοημένη από τη βιβλιογραφία και θεωρητική ενημέρωση των Ελλήνων με έργα, όπως το εγχειρίδιο θεραπευτικής με τον Ιωάννη Αντωνιάδη, άλλον σημαντικότατο γιατρό, αλλά και με άσκηση της ψυχανάλυσης. Στις δημοσιεύσεις του ο Μιλτιάδης Βλαστός αναφέρεται σε άσκηση και το κάνει και πριν από τον Εμπειρίκο. 1925 η πρώτη έκδοση του εγχειριδίου με τον Αντωνιάδη αναφέρεται σε περιστατικά όπου όταν δεν έχει επαρκή αποτελέσματα από την θεραπευτική προσέγγιση στους νοσηλευομένους του, είχε κλινική, είχε πολλά κτλ. Προβαίνει σε ψυχανάλυση των ατόμων αυτών. Αυτός δεν είναι μόνο η θεωρητική του παιδεία, είναι και η εφαρμοσμένη μορφή της και είναι πάρα πολύ προώρη σε ενηλίκους. Γιατί ψυχανάλυση παιδιών έκανε και ο Μωραΐτης με την ψυχολογία του ψυχανάλυση κατά Άντλερ, και η Ρόζα Ιμβριώτη στο ειδικό σχολείο του 1937. Η Ρόζα Ιμβριώτη συνεργαζόταν με τον Ζαβιτσιάνο, μετέπειτα μεγάλο διακεκριμένο ψυχαναλυτή Έλληνα στο εξωτερικό. Λοιπόν, όλο αυτό το γίγνεσθε, ας πούμε, μας δείχνει την προσπάθεια εισαγωγής στην Ελλάδα των πρώτων μεγαθεωριών. Έχουμε το συμπεριφορισμό, έχουμε την ψυχανάλυση, έχουμε διάφορες άλλες υποσχολές, αν θέλετε. Εκπροσώπους που γυρίζουν στην Ελλάδα είναι ψυχολόγοι. Αυτό αρχίζει και γενικεύεται μετά τη δεκαετία του 50. Από το 60 έχουμε σημαντικούς ψυχολόγους. Σημαντικότατοι ήταν γιατί μιλούσαν μέσω αγνίας των δεδομένων. Και δεν είναι οι μόνοι. Έχουμε θεσμούς, έχουμε το κέντρο, το Ινστιτούτο Ψυχικής Υγιεινής, την Άννα Ποταμιάνου, την προσπάθειά της να εισαγάγει την κοινοτική ψυχιατρική και
ψυχολογίας στην Ελλάδα, σπουδές στο Παρίσι, Άννα Ποταμιάνου, ψυχαναλήτρια, από τα ιδρυτικά μέλη της Ελληνικής Ψυχαναλυτικής Εταιρείας. Έχουμε τις σχολές γονέων, έχουμε το Σύλλογο Αθήνεων. Το Σύλλογο Αθήνεων, ο Σύλλογος Αθήνεων του Παπανούτσου, ουσιαστικά προωθεί την εφαρμοσμένη ψυχολογία. Μιλάνε παιδαγωγοί και ψυχολόγοι, αυτοί οι ελάχιστοι που υπήρχαν από τη δεκαετία από την εποχή του 1947-48 και εντεύθεν, μεγάλη προσπάθεια διαφώτισης του ελληνικού κοινού και εφαρμογής σε θεσμούς όπως η πρώτη ιατροπαιδαγωγική σταθμή. Και έτσι και μέσα από αυτούς αρχίζει και επαγγελματοποιείται και το κοινό. Ναι. Γιατί είπατε ότι και ο Εμπειρίκος και η Βοναπάρτη είχαν θεραπευόμενους. Μάλιστα, βεβαίως είχαν. Και είχε και ο Βλαστός θεραπευόμενους και αναφέρεται και συγκεκριμένα, κάνει ανακοινώσει στην Ιατρική Εταιρεία Αθηνών ο Βλαστός. Υπήρχαν λόγοι για την καθυστέρηση της ψυχολογίας στην Ελλάδα. Είναι όντως. Αρκεί να σας πω ότι το 1961 σε έρευνα της Αμερικανικής Ψυχολογικής Συνδέσμου Εταιρείας, όπως θέλετε πείτε, το υπερήφημη μετέπειτα συλλογική οργάνωση, αναφέρει ότι στην Ευρώπη από 51 κράτη, οι χώρες οι οποίες δεν έχουν, προσέξτε το, αυτό δείχνει καθυστέρηση, δεν έχουν τμήμα ψυχολογίας στα πανεπιστήμια τους είναι η Ελλάδα, η Πορτογαλία, η Αλβανία και το Λουξεμβούργο. Έχουμε καθυστερήσει πολύ, πράγματι. Θεσμικά, προσέξτε. Για ποιο λόγο καθυστερήσαμε? Εκεί θέλω να περάσω τώρα. Λοιπόν, οι λόγοι είναι πολιτισμικοί, είναι κοινωνικοί. Η Ελλάδα είναι μια αγροτική χώρα στις αρχές του 20ου αιώνα. Φτωχή. Αρκετά υπανάπτυκτη σε σχέση με άλλες προηγμένες επιστημονικά κέντρα του εξωτερικού. Συντηρητική, είναι μια παραδοσιακή κοινωνία του κοινοτισμού ακόμα στις αρχές του 20ου αιώνα. Ο εξαστισμός, ας πούμε, η αστικοποίηση δεν έχει προχωρήσει τόσο ώστε να είναι σε ένα μετροπολιτικό κέντρο όπως είναι η Αθήνα, ας πούμε. Αυτό γίνεται μετά από τη δεκαετία του 50. Ακριβώς, το αθηνοκεντρικό κράτος, ας πούμε. Δεν είναι αυτό, είναι μια αγροτική κοινωνία με εξαιρετικά υψηλά ποσοστά αναλφαβητισμού, έλλειψη μορφώσεως, έλλειψη παιδείας. Για την πλειονότητα του πληθυσμού μιλάμε, όχι για τις ελίτ. Λοιπόν, η θρησκευτικότητα είναι δηλωμένη κατά 98% θρήσκευμα και ως απόλυτη αξία. Το αναφέρω γιατί έχει άμεση σχέση με τις αντιστάσεις σε οποιαδήποτε θεωρία αρνείται την ψυχή και σε οποιαδήποτε θεωρία προβάλλει το θέμα των ορμών, των σεξουαλικών παρορμήσεων και σοκάρει την ελληνική κοινωνία. Ένας λόγος καθυστέρησης, ειδικά της ψυχανάλυσης, έτσι μέσω θεσμών ενώ όχι μέσω εργογραφίας, είναι ακριβώς αυτό το στοιχείο, ότι υπάρχει μια τεράστια πολεμική, ας πούμε η διακήρυξη των Ελλήνων επιστημόνων για τον υλισμό και την ανηθικότητα που συνεπάγεται ο πανσεξουαλισμός του Φρόιντ. Προσπαθώ λίγο να επαναλάβω τις εκφράσεις τους, φυσικά και δεν με εκφράζουν, τις δικές τους εκφράσεις. Στυλιτεύουν πάρα πολύ και πανεπιστημιακοί δάσκαλοι την υπερβολική έμφαση στο σεξουαλικό ένστικτο, τέλος πάντων το θέμα των ορμών, και ιδιαίτερα αυτό που σοκάρει και προξενεί έτσι αποστροφή είναι η σεξουαλικότητα του παιδιού και τα διάφορα στάδια που περιγράφει, ας πούμε, ο κλασικός ορθόδοξος φροηδισμός. Αν απορρίπτουν την ψυχανάλυση οι Έλληνες και αν δεν είναι προτεραιότητα των φτωχών συντηρητικών και κατά της καινοτομίας Ελλήνων των αρχών του 19ου η γνώση της ψυχολογίας και κυρίως οι εφαρμογές της δεν έχουν γίνει αντιληπτές ακόμα, θεωρούν ότι όλο αυτό είναι ένα ανεφέλωμα. Αν όλα αυτά λοιπόν συμβαίνουν, ειδικά για την ψυχανάλυση, έχει εγερθεί τέτοια πολεμική για το κρίνουμε μια θεωρία με ηθικά κριτήρια, όχι με επιστημονικά κριτήρια. Ο Φρόιντ είναι άθεος, του κολλάνε την ετικέτα. Ως άθεος λοιπόν έχει στοιχεία τα οποία είναι απολύτως ασύμβατα με την ελληνική θρησκευτική παράδοση. Μάλιστα. Είναι ασύμβατα. Έτσι υπάρχει πολεμική. Δέχονται όμως οι Έλληνες σταδιακά. Έχουμε οπαδούς του Γιούγκ. Ας πούμε ο Μιλτιάδης Βλαστός που προανέφερα είναι φίλος, συνεργάτης, αλληλογραφεί με το Γιούγκ ήδη από τις αρχές του αιώνα, από συστάσεως Διεθνούς Ψυχαναλυτικής Εταιρείας. Ο Γιούγκ είναι συμβατός γιατί δεν αρνείται τη θεότητα.
δεν αρνείται την ύπαρξη Θεού. Ο Άντλερ είναι συμβατός με την ελληνική πολιτισμική, ας πούμε, το κοσμοείδωλο το ελληνικό, γιατί είναι υπέρ της παιδείας, μπορεί να χρησιμοποιηθεί στην εκπαίδευση και χρησιμοποιείται κατά κόρον. Υπάρχει κάτι έτσι σαν απόσταγμα, σαν κομβικό σημείο που θα θέλατε να φωτίσετε από την ιστορία της ψυχολογίας στην Ελλάδα? Θέλω να φωτίσω τη σημερινή κατάσταση και να πω ότι θα έπρεπε οι ψυχολόγοι ως επαγγελματίες ψυχικής υγείας να είναι αρκετά ικανοποιημένοι πια. Οι εφαρμογές εν Ελλάδη και από τα 4 τμήματα 1987, το πρώτο τμήμα ψυχολογίας, αν δεν ήταν η κυρία Μαρία Χουρδάκη, οικογενειακή ψυχολογία κτλ. Που έχει γράψει. Σχολές γονέων. Ναι, σχολές γονέων και όλα αυτά. Δεν θα είχαμε, ίσως δεν είχαμε ακόμα. 4 τμήματα στη συνέχεια, ήδη περισσότερα. Επαγγελματισμός. Επαναλαμβάνω την τεράστια ευγνωμοσύνη επαγγελματικού τύπου που πρέπει να αισθάνεται ο Έλληνας ψυχολόγος του σήμερα που ασκεί το έργο, είτε είναι με την κυρίαρχη ειδικότητα που, ας πούμε, η κλινική ψυχολογία, είτε είναι στην εκπαίδευση, είτε είναι σχολικός ψυχολόγος, είναι σε ακμή, σε ανωδική πορεία η επαγγελματοποίηση των Ελλήνων ψυχολόγων και κυρίως η συμβολή τους στη βελτίωση της ζωής και της καθημερινότητας των Ελλήνων. Κάθε τομέα, η κοινωνική ψυχολογία. Η έρευνα στην Ελλάδα προχωρεί. Έχουμε θέματα τα οποία διερευνώνται από τους κοινωνικούς ψυχολόγους και κυρίως επηρεάζουν την πολιτική με νομοθετήματα. Και είναι και μεγάλη ευθύνη αυτών των ερευνών, γιατί επηρεάζουν την νομοθεσία. Μετανάστες, εκδηλώσεις βίας στις ομάδες, όπως η οικογένεια, ας πούμε. Πρέπει να πούμε ότι οι παλιές προκαταλήψεις όσων επιστημόνων αρνούνται την ύπαρξη της ψυχής, που κατηγορούνταν στο 19ο αιώνα για ηλιστές, αυτοί που είναι σήμερα αν θέλετε η αφρόκρεμα, η επιστημονική αφρόκρεμα, νευροεπιστήμες, νευροψυχολογία, ίσως κατά περίπτωση πολύ σημαντική απειλητική, μα είναι οι παλιές προκαταλήψεις. Αυτό λέμε ότι η ψυχολογία πρέπει να τις καταγράφει αυτές, γιατί επιβιώνουν μεταμφιεζόμενες ή μετασχηματιζόμενες, ας πούμε. Κάποιες φορές αυτή η αντίληψη του βιολογικού στην ψυχολογία, της προτεραιότητας του βιολογικού εν σχέση με το ψυχοκοινωνικό, που είναι οι περιβαλλοντικές βέβαια επιδράσεις, το βιολογικό λοιπόν, η κληρονομικότητα, οι θεωρίες εκβιλισμού των Γάλλων ψυχιάτρων που εξήγαγαν ψυχιατρική. Έχουμε πολλούς μαθητές στο Σαρκό, δεν είναι μόνο ο Κατσαράς. Λοιπόν, όλη αυτή η προτεραιότητα του βιολογικού λοιπόν ως ένα βαθμό απειλητική για την ψυχολογία, πρέπει να το πούμε και αυτό. Κάποιες φορές δηλαδή δεν είναι το θεραπευτικό team, ψυχίατρος, κοινωνικός λειτουργός, η ομάδα, ας πούμε, θεραπευτική ομάδα, ψυχολόγος, λογοθεραπευτής κτλ. Δεν είναι πάντα έτσι. Ενίοτε αυτές οι σχέσεις είναι και ανταγωνιστικές και αυτό έχει επισημανθεί από πάρα πολλούς. Όταν αναγνωρίζουμε μόνο βιολογικά αίτια, όχι περιβαλλοντικά, όχι κοινωνικά. Χρειάζεται η περιβαλλοντική ψυχολογία να μας τα πει όλα αυτά. Είναι πολλά κεφάλαια, πολλοί τομείς. Πολύ και εξαιρετικά. Που δεν μπορούμε να αναπτύξουμε τώρα, δεν έχουμε και το χρόνο. Όχι, δεν έχουμε το χρόνο. Εξαιρετικά τώρα εκτεταμένη η συμβολή των Ελλήνων ψυχολόγων σε πολλούς και ετερόκλητους τομείς. Είναι όμως ανερχόμενη η ειδικότητα αυτή. Όχι η μία, η επαγγελματοποίηση των Ελλήνων ψυχολόγων. Δεν έχει καμία σχέση με το πρώτο μισό του 20ου αιώνα που ήταν η θεωρητική γνώση. Πολύ σημαντική διαπίστωση αυτή, που αποτυπώνει και τα σύγχρονα ερωτήματα και τις σύγχρονες απαιτήσεις της Ελλάδας και του τομέα μας. Ναι. Και καλούμαστε να συμπορευτούμε με αυτές και να τις αναγνωρίσουμε. Να τις αναγνωρίσουμε τις ανάγκες και να κάνουμε καλή χρήση. Ο κώδικας δεοντολογίας είναι πολύ σημαντικός. Πολύ σημαντικά όλα αυτά που μας είπατε και πολύ μεγάλος πλούτος της ιστορίας της ψυχολογίας που δεν βρίσκουμε και πολύ συχνά. Και αδιερεύνητα παιδεία, πολλά. Θέλω να σας ευχαριστήσω, κυρία Καζολέα Ταβουλάρη, για τη συμμετοχή σας σε αυτό το podcast. Πραγματικά μας ταξιδέψατε πίσω σε πολύ φωτεινά σημεία της ιστορίας της ψυχολογίας και αναδείξατε τη χρησιμότητα και τη σπουδαιότητά της και κάναμε πολύ χρήσιμες συνδέσεις με το σήμερα. Και αυτό που αναδεικνύεται είναι ότι υπάρχει πολύ μεγάλο και λαμπρό, θα λέγα, μέλλον για τους επαγγελματίες ψυχολόγους και γενικότερα για την επιστήμη της ψυχολογίας στη χώρα μας. Είναι πολύ σημαντική η συνεισφορά των Ελλήνων ψυχολόγων, ο τρόπος που έχει γίνει γνωστή πλέον και αξιοποιείται
με βάση τις ανάγκες η ιστορία αυτή της ψυχολογίας στην Ελλάδα. Δεν είναι πλέον η θεωρητική επιστήμη. Η γνώση για τη γνώση που έλεγε ο Βορέας δεν είναι αυτό. Είναι οι ανάγκες, οι ψυχοκοινωνικές εξαιρετικές πιέσεις που δεχόμαστε, τα μεταναστευτικά ρεύματα. Οι εφαρμογές είναι άπειρες. Ακριβώς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κι εμείς. Μου δώσατε την ευκαιρία να ασχοληθώ με το προσφυλές αντικείμενο. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ και ευχαριστούμε πολύ και τους ακροατές μας που θα εμπλουτιστούν από αυτά τα πολύ σημαντικά στοιχεία. Κάθε επιτυχία και στη δική σας επαγγελματική ανέλυξη, γιατί την αξίζετε, γιατί έχετε την ευαισθησία την ιστορική και αντιλαμβάνεστε γιατί είμαστε τώρα όπως είμαστε. Να είστε καλά. Πού οφείλετε. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ.